Όλα! Ωραία, πως δεν καλά αυτό. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο! Μπράβο, μέχρι εδώ πέρα! Βιολίνο! Καλά, παιδιά. Αυτό δεν το πάει σε όλους, Πίσω μέρα! Μόνο δεν φαίνεται καλά, ρε. Αχ, τρόμαξε. Έλα, εδώ είμαστε! Περίγεις! Όσα! Μέσα το πήγε ο άλλος! Μην το πεις, μαλάκα. Ανάβει καμιόν, επάρτηνα. Το πάρτι Μανολή! Όχι ρε μαλάκες, πώς θα κάνω! Όχι ρε μαλάκα, παιδιά, το κουμπράσινο. Τα βουλάκια εδώ! Τα ράκια έτσι μαζί. Ναι, τώρα! Τι κάνω μαλάκα, τι κάνεις τώρα ρε. Παίζεσαι ρε μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα, μπορούμε να πάμε στο σχολείο και βλέπω. Όχι λέκα! Έχει χάσει την αρχιά του πια! Δεν έχει Μανολής. Κάτσε Μανολίτη, κάτσε γιατί είναι τζούκια, φέρνει μια άλλη. Τι τζούκια, τελείωσαν. Ωρα, κοιτάξτε! Κλώτατε με άρμα, μαλάκα. Πού με το ακόμαλο? Εκείνη. Έλα. Άμα να βάλουμε μέσα. Αλλά την ακτία τέτοια μας. Όμως καμιέται, ναι. Φίλε μου, το μεγάλο συνέχισε αυτό το αξιέπαινο βίντεο. Τράβα. Μαλάκα δεν φτάει. Φτάει άπειρα. Είναι αριβά. Μαλάκα είναι εγκλωβισμένος εκεί πέρα. Πήγε ρε μαλάκα. Μαλάκα δεν μαλάκα τίποτα σκάει. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Κύριε μου πήγε, δεν πήγα τζούκες. Δεν είναι καλές. Μαλάκες μπάτικα. Παίξε. Δεν θα ήθελες τα βολιά, ποιος θέλει. Όχι. Ρε μαλάκα, έχεις να είσαι ένα μόνο σχολείο. Όχι το θάνατος. Εγώ μεταξύ κάνω, δεν το λέω. Γιαλίτη. Άρα να τα βρήκες εδώ.